Στην καρδιά του ημιτού, εκεί όπου το τσιμέντο της πόλης παραχωρεί τη θέση του στο πράσινο και στη σιωπή, απλώνεται το πάρκο Άρη Αλεξάνδρου, ένας χώρος αφιερωμένος όχι μόνο στη φύση αλλά και στη μνήμη του ανθρώπου που ύμνησε με το έργο του την ελευθερία και την αντίσταση. Από ψηλά οι εικόνες αποκαλύπτουν ένα τοπίο γαλήνιο και ταυτόχρονα φορτισμένο με ιστορία, μονοπάτια που σε καλούν να περπατήσεις, δέντρα που στέκουν σαν φύλακες και ένας ορίζοντας που ανοίγεται προς την Αθήνα. Εδώ ξεκινάει το ταξίδι μας σε έναν χώρο που συνδυάζει τον στοχασμό με την ομορφιά της φύσης. Είμαστε στο ύψος του Άρη Αλεξάνδρου. Περίπου 6-7 χρόνια τα πεύκα αρχίζαν να πεθαίνουν, δηλαδή ξερενόταν όλος του ο φλοιός και οι ρίζες κοβόταν από μόνες τους και έπεφτε το πεύκο κάτω, νεκρό. Φέραμε 2 δασολόγους, πήραμε δείγματα του εδάφους, πήραμε δείγματα από τα πεύκα και τελικά αποφανθήκαν ότι δεν υπάρχει αρρώστια, απλώς το έδαφος είναι φτωχό και τα πεύκα αυτά είναι ακατάλληλα για βραχώδες έδαφο, γιατί όλος ο λόγος αυτός ήταν ένας βράχος με μια πολύ μικρή στρώση χώματος. Η θεραπεία που μας ζητήσαν να κάνουμε είναι να φυτέψουμε άλλα δέντρα ανάμεσα στα πεύκα που με τα φιλοβόλα, που με τα φύλλα τους θα φρουτίζανε το έδαφος και με τις ρίζες τους θα βοηθούσαν και τα πεύκα τα οποία είχαν απομείνει. Αρχίσαμε να φτιάχνουμε χώμα από τα φύλλα των φυτών τα οποία φυτέψαμε. Ανοίξαμε λάκκους που ρίχναμε μέσα τα φύλλα και τα κλαδιά των φυτών που βγαίναν, αλλά αγοράσαμε και ένα κομποστοποιητή ο οποίος θα έφτιαχνε το λεγόμενο κομπόστο. Το κομπόστο είναι το χώμα που προέρχεται από τα σάπια ξύλα και φύλλα των φυτών, είτε χλωρό είτε ξερό. Η διαδικασία της κομποστοποίησης βασίζεται και στην δουλειά που κάνουν τα σκουλίκια γεωσκόλικες, τις οποίες βάζουμε μέσα στα φύλλα και στα κλαδιά και οι οποίοι βοηθούν στο να ομοιογενοποιηθεί το μείγμα του χώματος. Σε λίγο θα φτάσουμε και μέχρι τον κομποστοποιητή και θα δούμε πώς δουλεύει και πώς λειτουργεί, θα τα πούμε με λεπτομέρειες. Τα βασικά μέρη του κομποστοποιητή είναι καταρχήν ο κάδος του, στον οποίο μπαίνουν τα φυτά, τα ξερά, και τώρα έχουν ξεραθεί αυτά. Να βάλουμε μερικά τρυφερά. Αυτός είναι ο κάδος. Το κάδο το γεμίζουμε
με πράσινα φυτά και με ξερά κλαδιά που βλέπετε εδώ πέρα. Στο κάτω μέρος έχουμε φροντίσει να ρίξουμε καμιά 20 γεωσκόλικες. Οι γεωσκόλικες τους βρίσκουμε μέσα στο άλσος. Στο κάτω μέρος του άλσους υπάρχει ένας αγωγός αποστράγγισης, ο οποίος είναι κομμένος στη μέση, ούτως ώστε το νερό της βροχής να περνάει και να φεύγει. Επειδή είναι κατηφορικό το έδαφος όμως, αυτός ο αγωγός γέμισε με λάσπη, γέμισε με χώμα, και στο χώμα αυτό υπήρχαν και κομμάτια από φυτά κλπ. Εκεί μέσα αναπτυχθήκανε γεωσκόλικες. Εκεί βρίσκουμε τις γεωσκόλικες που βάζουμε στο κομποστοποιητή. Στη συνέχεια γεμίζουμε με στρώματα πράσινο και ξερό χορτάρι ή πράσινα και ξερά φύλλα, κλαδιά κλπ. Μέχρι να γεμίσει επάνω. Δεν τελειώνει εκεί η ιστορία, γιατί όσο περνάει ο καιρός η στάθμη κατεβαίνει, γιατί γίνεται η ζύμωση μέσα στη μάζα των βλαδιών. Οπότε αυτά κατακάθεται, προσθέτουμε καινούργια. Και βέβαια πάντα σκεπάζουμε τον κάδο με το καπάκι του. Ένα μήνα περίπου, 1-2 μήνες μετά που θα αρχίσει αυτή η διαδικασία, στο κάτω μέρος βλέπετε εδώ πέρα ένα καπάκι. Αυτό το αφαιρούμε και στο κάτω μέρος έχει σχηματιστεί ναι, χώμα κομπόστο κανονικό. Οπότε βγάζουμε το κάτω μέρος, το χρησιμοποιούμε για τα φυτά μας και συνεχίζουμε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή ο κομποστοποιητής είναι ένα μηχάνημα το οποίο συνέχεια δουλεύει. Αφαιρούμε το πρώτο στρώμα από το κάτω μέρος μέσα από το πορτάλι του εδώ και συνεχίζουμε να ρίχνουμε φύλλα, ξερά και χλωρά ή κλαδιά ξερά και χλωρά, ούτως ώστε να συνεχιστεί αυτή η διαδικασία της κομποστοποίησης. Είναι μια δουλειά δηλαδή η οποία δεν τελειώνει ποτέ. Περίπου για να πούμε και ορισμένα νούμερα, περίπου το χρόνο με ένα τέτοιο κομποστοποιητή βγάζουμε γύρω στα 3 κυβικά χώματος κομπόστο, 3 κυβικά κομπόστο. Και επειδή έχουμε 6-7 κομποστοποιητές μέσα στο άλσος, πολλαπλασιάστε με το νούμερο αυτό για να δείτε πόσα κυβικά χώμα παίρνουμε για τα φυτά που φυτεύουμε δίπλα στα πεύκα. Υπάρχουν και αυτές οι περσίδες, τα ανοίγματα αυτά εδώ, για να αερίζεται η μάζα, έτσι. Για κοίταξε, το ολόγυρα είναι. Ήταν ολόγυρα. Μυγδαλιά. Είχε μόνη της. Μερικές φορές η φροντίδα δεν χρειάζεται μεγάλα λόγια, αλλά μικρές πράξεις με αγάπη. Ένας απλός κομποστοποιητής έδωσε ζωή στα δεντράκια του πάρκου Άρη Αλεξάνδρου, αποδεικνύοντας πως με συνεργασία και μεράκι μπορούμε να προστατεύσουμε και να αναδείξουμε τον πράσινο πλούτο του τόπου μας. Το πάρκο αυτό δεν είναι μόνο ένας χώρος περιπάτου, αλλά ένας ζωντανός οργανισμός που αναπνέει χάρη σε όλους μας. Ας συνεχίσουμε να το στηρίζουμε, γιατί κάθε δέντρο που μεγαλώνει είναι μια υπόσχεση για το μέλλον.